Τα ξύλινα, τα πρώτα τρένα του ηλεκτρικού. Ακολουθούμε τον κινηματογραφικό φακό σε μια διαδρομή στην πρώτη γραμμή μετρό που γνώρισε η Αθήνα. Σήμερα τη λένε γραμμή 1. Ξεκινούμε από το σταθμό του Πειραιά. Λέγε. Χανιά. Ποια Χανιά? Θα πάμε για Χαρούπια. Τι Χαρούπια μόνο? Θα σταθούμε σε όλους τους γνωστούς μας. Σε 5-10 μέρες θα μπορέσουμε να φύγουμε. Τι θα κάνουμε στα Χανιά? Θα μας γνωρίσει με ένα πρόσωπο. Χωρίς πρόσωπο δεν γίνεται. Τώρα πες πρόσωπο, θυμήθηκα το Γρηγόρη. Θα πάμε αύριο στο καφενείο. Τι ώρα είναι το ραντεβού? Σε αυτό το βραδάκι. Δεν μου λες Ανέστη, δεν πας μονάχος, εγώ λέω να μην έρθω. Να σου λείπουν αυτά. Να πάμε μια και καλή να του εξηγήσουμε να καταλάβει ο άνθρωπος να του κοπούν τα σοκαφέτα. Μην το παίρνεις έτσι κατάκατα. Επόμενο ήταν να επιταχθεί το εργοστάσιο. Μπορούσαν τουλάχιστον να μας μεταθέσουν αλλού, σε κάποιο άλλο τμήμα. Να κάνουμε τι? Σχέδια γυναικείων μοντέλων. Από ό,τι ξέρω δεν πολύ συνηθίζεται τώρα τελευταία στο στρατό. Άλλωστε καιρός ήταν να αλλάξουμε δουλειά. Λένε ότι η ρουτίνα σκοτώνει τον άνθρωπο. Για να σου πω την αλήθεια, είχα βαρεθεί πια. Ύστερα, πού θα πάει? Δεν ακούς τι λένε. Ο πόλεμος δεν θα αργήσει να τελειώσει. Μέχρι τότε όμως τι γίνεται? Φτάνουμε στο σταθμό του Μοσχάτου. Στο επόμενο τμήμα Μοσχάτο Καλιθέα μας περιμένει μια έκπληξη. Από την πεζογέφυρα, όχι βέβαια του σταθμού του Μοσχάτου που στέκεται η Σίλβα, βλέπουμε τον ηλεκτρομηχανικό σημαφόρο σε κανονική λειτουργία, να δίνει γραμμή ελευθέρα προς Πειραιά. Φτάνουμε στο μοναστηράκι, αλλά οι δυο φίλοι μας κατεβαίνουν προηγουμένως στο θυσίο. Προσέξτε το Βέγκο να ανοίγει χειροκίνητα τις πόρτες, οι οποίες έχουν χερούλια και εξωτερικά. Από την πεζογέφυρα βλέπουμε ότι η πρόσθετη στέγη του σταθμού, με την προέκταση επάνω της λεωφόρου Αποστόλου Παύλου, δεν έχει ακόμα κατασκευαστεί. Οι φίλοι μας επανεπιβιβάζονται στο μοναστηράκι προς Ομόνια, ενώ αυτοί που τους ακολουθούν δεν τους προλαβαίνουν αφού βρίσκονται στις σκάλες προς Πειραιά. Στάση. Τι είναι, κανένας κύριος με καμπαρντίνα? Όχι, μια κυρία με ομπρέλα. Φτάνουμε στο πλέον κινηματογραφημένο τμήμα της διαδρομής, στον Άγιο Νικόλαο στα κάτω Πατήσια. Η πεζογέφυρα στη διασταύρωση λεωφόρου Ιωνίας και Ρόδου. Είναι φίλη της μαμάς. Να γιατί δεν πρέπει να ξαναειδωθούμε. Γιατί στους δρόμους κυκλοφορούν κυρίες με ομπρέλες, κύριοι με καμπαρντίνες και ναύτες με πελαμάνες. Τα άμαθες, κυραφρόσο μου. Ο Γρηγόρης ο Πασπάτης και ο Θωμάς ο Καλαφάτης ετοιμάζουν να ανοίξουν ένα μαγαζί ανώτερο από του φλόκου. Τέλος φτάνουμε στις προσφυγικές συνοικίες του Περισσού. Στην αυλή του.
Αύριο έμαθα θα κάνουν τα επίσημα εγγένεια και μετά θα πάρουν βόλτα τις γειτονιές. Ποιος την πιάνει την Πινελόπη? Πάω να το πω στην κυρατασία. Μπορεί και να μην το έμαθε. Κι εγώ στην Κυραστέλα, γιατί είναι και λίγο κουφή και δεν τα ακούει εύκολα τα νέα. Και παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής προς Πειραιά. Κοντά στο ναό του Αγίου Νικολάου, η πεζογέφυρα στη διασταύρωση λεωφόρου Ιωνίας και Σερίφου. Και πάλι ο οπερατέρ στείνει την κάμερα στην πεζογέφυρα Ιωνίας και Ρόδου. Πρώτα επάνω στη γέφυρα και μετά στο δρόμο, κάνοντας δύο πανοραμίκ σε ξύλινους σειρμούς με πεντάδημη σύνθεση που πλησιάζουν στο σταθμό Αττικής. Στο ίδιο σημείο, στην Καφετζού, στέκεται και ένας πολυσμανύποπτος. Έξω στην αυλή είναι ένας πολυσμανύποπτος. Άστονε να είναι. Φτάνουμε Αττική. Και 10. Τώρα το πρωί αργεί λίγο στις τάσεις. Έχει 20 λεπτά στον Πειραιά, 8.30. Όταν ο ξύλινος σειρμός φτάνει πίσω στο Θησίο, έχει πια κατασκευαστεί η προέκταση της οδού Αποστόλου Παύλου πάνω από τις αποβάθρες του σταθμού. Άννα! Πού θα κατέβεις? Πες μου πού θα κατέβεις για να έρθω! Άννα! Περνάμε στη συνέχεια από Πετράλωνα, Καλιθέα, Μοσχάτο, η οδογέφυρα της Ήο, δίπλα στον ατμοηλεκτρικό σταθμό Νέου Φαλήρου. Στις γραμμές! Και ένα σπάνιο κινηματογραφικό ντοκουμέντο από κάποιο ψηλό σημείο της Καστέλας, θέα της γραμμής δίπλα στην οδό Τροχιοδρόμων, με το σειρμό να κατευθύνεται προς Πειραιά. Φαίνεται η έκταση του ποδηλατοδρόμιου και τα εργοστάσια της Ελαΐδας και τα λοιπά στην οδό Αθηνών Πειραιώς. Το απόσπασμα πρέπει να είναι πολύ παλιό και ενσωματώθηκε στην ταινία όπως και άλλα ντοκιμαντέρ της εποχής της Μικρασιατικής καταστροφής.
τέλος ο σειρμός φτάνει στο σταθμό του Πειραιά, όπου μπορεί να μπει εκ περιτροπής είτε στην πρώτη είτε στη δεύτερη γραμμή, ολοκληρώνοντας το ταξίδι μας.